Μήπως θυμάσαι τις όμορφες μέρες πριν από την πόλη Φάντασμα, αναρωτιούνται οι Specials, τότε που γελούσαμε και χορεύαμε σε μια ζωντανή πόλη. Το Ghost Town γράφεται το 1981 όταν ξεσπούν ταραχές και τοπικές εξεγέρσεις σε 35 περιοχές της Μεγάλης Βρετανίας. Από το Brixton του Λονδίνου μέχρι το Handsworth του Birmingham και από το Chapeltown του Leeds μέχρι το Toxteth του Liverpool. Οι περισσότεροι ιστορικοί χαρακτηρίζουν σήμερα αυτές τις εξεγέρσεις σαν φιλετικές συγκρούσεις. Ως γνωστόν όμως, οι ιστορικοί του σήμερα είναι συνήθως οι υμνητές των νικητών του χθες. Όλων αυτών που δεν θέλουν να μάθουμε ότι οι συγκρούσεις και οι εξεγέρσεις στα χρόνια της Μάγκη ήταν βαθύτατα ταξικές. Ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 80 η Μεγάλη Βρετανία βιώνει τις επιπτώσεις της νέας οικονομικής πολιτικής της Μάργαρετ Θάτσερ. Με το νέο φιλελευθερισμό, το σύστημα βρίσκει έναν τρόπο να κρύψει κάτω από το χαλί τις δομικές αδυναμίες του που εμφανίστηκαν από το τέλος της δεκαετίας του 60. Το αντάλλαγμα είναι μια κοινωνική και εργασιακή γενοκτονία. Η ανεργία εκτοξεύεται στα ύψη και μεγάλα τμήματα του πληθυσμού περιθωριοποιούνται. Ένα νέο κύμα ρατσισμού καλύπτει τη χώρα και οι φασιστικές οργανώσεις κάνουν και πάλι την εμφάνισή τους. Ένα άλλο μεγάλο τμήμα του πληθυσμού όμως ετοιμάζεται να πει όχι σε αυτή την πολιτική της σιδηράς κυρίας. Και οι Specials επανέρχονται, αυτή τη φορά πιο αισιόδοξοι, για να τραγουδήσουν «Δεν ξαναδουλεύω για τη Μάγκη». Specials που ακούμε εδώ παίρνουν το γνωστό τραγούδι του Bob Dylan, Maggie's Farm, και το αφιερώνουν στη δική τους Maggie. «Δεν ξαναδουλεύω», λέει στη φάρμα της Maggie. «Ξυπνάω κάθε πρωί γεμάτος καινούργιες ιδέες και αυτή με βάζει να τρίβω το πάτωμα». Οι Specials αλλοιώνουν ελάχιστα τους στίχους του τραγουδιού για να το προσαρμόσουν στη βρετανική πραγματικότητα. Το National Guard, δηλαδή η εθνοφρουρά για την οποία τραγουδούσε ο Dylan, γίνεται National Front, το εθνικό μέτωπο, μια αναφορά στις νεοφασιστικές οργανώσεις που ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια στη χώρα της Θάτσερ. Και ενώ οι Specials απλώς αρνούνται να δουλέψουν για λογαριασμό της Μάγκη, οι Λοδρέζοι Hefner είχαν κάτι άλλο στο μυαλό τους. «Την ημέρα που θα πεθάνει η Θάτσερ θα γελάμε», τραγουδούσαν. «Ξέρουμε ότι δεν είναι και πολύ σωστό, αλλά εμείς θα χορεύουμε και θα τραγουδάμε όλο το βράδυ». Baroness Thatcher, who, as Margaret Thatcher, was Britain's first woman prime minister, has died. We will laugh the day that Thatcher dies, even though we know it's not right. We will dance and sing all night. I was blind in 1979. By 82 I had clues. By 1986 I was mad as hell. Το 1979, λέει το τραγούδι, ήμουν τυφλός. Το 82 κάτι άρχισα να ψηλιάζομαι και μέχρι το 86 τα είχα πάρει πολύ άσχημα. Όπου 1979 είναι η χρονιά που η Μάγκη έγινε πρωθυπουργός. Το 82 όταν ξεκίνησε τον πόλεμο των Φόκλαντς και το 86 η χρονιά που διέλυσε τη μεγάλη απεργία των Βρετανών ανθρακορίχων.
Και με τις ευχές των Χάφνερ πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε εντός ολίγου. We will dance and sing all night.